Γιατί λοιπόν κάποια υλικά σπάνε και άλλα λυγίζουν? Σήμερα θα δούμε τις θεμελιώδεις διαφορές των υλικών και τον αντίκτυπό τους στις κατασκευές. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο των υλικών του καναλιού Civil Lab. Όλα τα υλικά συμπεριφέρονται ως ελαστικά έως ότου φτάσουν κάποια όρια. Αν σας φαίνεται αυτό περίεργο, δεν είστε οι μόνοι. Το ίδιο σκέφτηκα και εγώ όταν το πρώτο άκουσα, καθώς μου ήρθαν στο μυαλό το γυαλί και το ξύλο. Η πραγματικότητα όμως είναι κάπως πιο περίεργη. Αντιβαίνοντας τη λογική, κάποια υλικά είναι λιγότερο ελαστικά, όπως το ξύλο, και άλλα περισσότερο, όπως το λάστιχο. Γενικά, τα υλικά κατατάσσονται σε δύο κατηγορίες, ανάλογα με τον τρόπο που αστοχούν: τα ψαθυρά και τα όλκιμα. Ψαθυρά είναι αυτά που η ρηγμάτωσή τους ή η αυξανόμενη φόρτισή τους τα οδηγεί σχεδόν αμέσως σε αστοχία. Στα υλικά αυτά περιλαμβάνονται τα κεραμικά καθώς και το σκυρόδεμα. Πράγματι, αν θεωρητικά μπορούσαμε να πιάσουμε ένα κομμάτι κεραμιδιού και να το τραβήξουμε στο σημείο αστοχίας του, αυτό θα έσπαγε σχεδόν αμέσως, χωρίς κάποια εκτενή παραμόρφωση. Το σκυρόδεμα, όταν αστοχεί τις περισσότερες φορές με εκρηκτικό τρόπο, όπως παρατηρήσαμε στο πρώτο επεισόδιο των υλικών. Τα ψαθυρά υλικά λοιπόν δεν έχουν σχεδόν εφελκυστική αντοχή. Αν τραβήξουμε το ξύλο, αυτό θα σπάσει σχεδόν αμέσως. Δεν θα παρουσιάσει δηλαδή συμπεριφορά όπως αυτή του λάστιχου ή των μετάλλων. Αντιθέτως, αν αρχίσουμε και συμπιέζουμε ή αλλιώς συνθλίβουμε τέτοια υλικά, θα παρατηρήσουμε ότι αντέχουν πολύ περισσότερο από ό,τι αν τα τραβούσαμε. Αντίθετα, τα υλικά που συμπεριφέρονται όπως το λάστιχο και το χάλιβα ονομάζονται όλκιμα. Όσο εφαρμόζουμε μια εφελκυστική δύναμη, δηλαδή όσο τα τραβάμε, τα όλκιμα υλικά δεν αστοχούν άμεσα, αλλά παραμορφώνονται εκτενώς και τελικώς μετά από κάποιο σημείο αστοχούν. Η μεγάλη διαφορά στη συμπεριφορά μεταξύ των ψαθυρών και όλκιμων υλικών οφείλεται στους δεσμούς που αναπτύσσουν τα άτομά τους. Τα μέταλλα αναπτύσσουν μεταλλικούς δεσμούς, οι οποίοι επιτρέπουν στα άτομα των στοιχείων να αλλάζουν θέσεις, δηλαδή να υπόκεινται σε μεγάλες παραμορφώσεις πριν αστοχήσουν. Αυτές οι παραμορφώσεις ονομάζονται πλαστικές. Αυτό εύκολα μπορούμε να το διαπιστώσουμε αν λυγίσουμε ένα οποιοδήποτε μέταλλο. Το μέταλλο λυγίζει ή στραβώνει χωρίς να κόβεται. Φυσικά, αν ασκήσουμε σε αυτό δύναμη πέραν αυτής που μπορούν να αναλάβουν οι δεσμοί μεταξύ των ατόμων, αυτό θα κοπεί. Μπορούμε εύκολα να αντιληφθούμε πως αν το σκυρόδεμα σπάσει, έχει αστοχήσει. Αν όμως τα σίδερα, για παράδειγμα μιας κολόνας, στραβώσουν ή παραμορφωθούν εκτενώς από κάποια δύναμη χωρίς να κοπούν, έχουν αστοχήσει. Ας εμβαθύνουμε λίγο παραπάνω για να ανακαλύψουμε την απάντηση στο ερώτημα αυτό. Η πιο άμεση αποτύπωση της συμπεριφοράς και αντοχής ενός υλικού είναι μέσω μιας καμπύλης, η οποία ονομάζεται καμπύλη τάσεων παραμορφώσεων. Δηλαδή, η απόκριση ενός υλικού όσο σε αυτό εφαρμόζεται μια δύναμη στη διατομή του. Σε μια τέτοια καμπύλη μπορούμε να αναγνωρίσουμε κάποια στοιχεία για τα υλικά, τα οποία περιλαμβάνουν την ελαστική περιοχή, την πλαστική περιοχή και το σημείο αστοχίας. Η ελαστική είναι η περιοχή στην οποία η παραμόρφωση είναι ανάλογη της τάσης, δηλαδή όσο μεγαλώνουμε τη φόρτιση στο μέλος, ανάλογα μεγαλώνει και η παραμόρφωσή του. Σε αυτή την περιοχή, η κλίση αυτού του ευθύγραμμου τμήματος ονομάζεται μέτρο του Young ή μέτρο ελαστικότητας και είναι μια σημαντική ποσότητα στους υπολογισμούς της μηχανικής. Σε αυτό το σημείο ενός πειράματος, εάν το υλικό αποφορτιστεί, θα επιστρέψει στην αρχική του κατάσταση χωρίς να έχει υποστεί μόνιμη παραμόρφωση. Όσο η τάση ανεβαίνει, το υλικό κάποια στιγμή θα διαρρεύσει ή θα εισέλθει στην πλαστική του φάση. Εδώ, αν το υλικό αποφορτιστεί, δεν θα επιστρέψει στην αρχική του κατάσταση, αλλά θα έχει αποκτήσει μία μόνιμη παραμόρφωση. Το τελικό σημείο αστοχίας είναι το σημείο στο οποίο το υλικό είναι ανήμπορο να παραλάβει άλλα φορτία και δεν υπάρχει καμία συνοχή μεταξύ των ατόμων του. Βλέποντας λοιπόν την καμπύλη των υλικών, μπορούμε να αποφασίσουμε μέχρι ποιο σημείο είναι αποδεκτή η παραμόρφωση. Προκειμένου να εξάγουμε τις αντίστοιχες τιμές των διάφορων φάσεων που περνά ένα υλικό μέχρι να αστοχήσει, διεξάγουμε εργαστηριακά πειράματα στα υλικά, εισάγοντας δοκίμια σε μηχανικές πρέσες δοκιμής υλικών.
Τα πειράματα αυτά αφορούν την θλίψη τους ή την πίεσή τους, τον εφελκυσμό ή το τράβηγμά τους, την κάμψη τους με το δοκίμιο σε οριζόντια θέση, την διάτμισή τους και την στρέψη τους γύρω από έναν άξονα περιστροφής. Τα πειραματικά σημεία στοχείας και τα πρακτικά σημεία στοχείας τα οποία εφαρμόζουμε στο συνδυασμό μιας κατασκευής φυσικά δεν συμπίπτουν. Μια κατασκευή δεν χρησιμοποιεί όλη την αντοχή ενός υλικού, δηλαδή δεν αφήνεται να φτάσει στην ολική αστοχία, αλλά ο μηχανικός φροντίζει τόσο κοιτάζοντας μια καμπύλη τάσεων παραμορφώσεων, όσο και μέσω κάποιων συντελεστών ασφαλείας να σχεδιάσει έναν φορέα ώστε να εξασφαλίζει τόσο την λειτουργικότητα όσο και την ασφάλειά του χωρίς να φτάνει σε κατάρρευση. Έτσι, για να απαντήσουμε και στο ερώτημα που θέσαμε προηγουμένως, θα λέγαμε πως τα σίδερα μπορεί να μην αστοχούν, αλλά ο βαθμός της πλαστικής παραμόρφωσης δεν τα καθιστά ασφαλή για περαιτέρω χρήση. Γενικά, φροντίζουμε ώστε τα υλικά να παραμένουν σχεδιαστικά στην ελαστική τους περιοχή, δηλαδή μετά την οποιαδήποτε καταπώνησή τους να επιστρέφουν στην αρχική τους κατάσταση. Όπως σε όλες τις επιστήμες, έτσι και εδώ γίνονται παραδοχές ή εξειδανικεύσεις για τα υλικά για την ευκολία στη μελέτη τους. Είναι αδύνατο να ξέρουμε με απεριόριστη ακρίβεια την μικροδομή των υλικών, οπότε θεωρούμε πως τα υλικά έχουν τις ίδιες ιδιότητες σε όλη τους την έκταση και για οποιοδήποτε ατέλεια υιοθετούμε τους συντελεστές ασφαλείας. Η μεταφορά μιας ιδεατής σχεδιαστικής κατάστασης από το χαρτί στην πραγματικότητα φυσικά δεν είναι εφικτή. Οι συντελεστές ασφαλείας οι οποίοι εφαρμόζονται αφορούν επιπρόσθετα των υλικών κατασκευαστικές και τυχηματικές ατέλειες, οι οποίες είναι πολύ πιθανό να εμφανιστούν μέχρι την αποπεράτωση ενός έργου. Οι κατασκευαστικές μπορεί να αφορούν κακές πρακτικές ή παραμελήσεις των συνεργείων, ενώ οι τυχηματικές περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων ένα σεισμό κατά τη διάρκεια της κατασκευής ενός φορέα, μια πυρκαγιά ή μια πρόσκρουση αντικειμένου στην κατασκευή. Κάτι τέτοιο συνέβη στη γέφυρα Ρίο Αντιρίου. Πριν την παράδοσή της, η γέφυρα χτυπήθηκε από σεισμό 6,2 ρίχτερ με τον φέροντα οργανισμό να παραμένει άθικτος παρά το κούνημά του. Αν και οι περισσότεροι παράγοντες που επηρεάζουν ένα έργο μπορούν να προβλεφθούν και να αντιμετωπιστούν, κάποιοι άλλοι είναι ανεξάρτητοι της αντοχής των υλικών και σχετίζονται με την ανθεκτικότητά τους. Η αντοχή και η ανθεκτικότητα, αν και δύο διαφορετικές λέξεις, είναι αλληλένδετες και θα δούμε το συσχετισμό τους στο επόμενο επεισόδιο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.